Συνδεόμαστε τώρα ζωντανά με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Στην καρδιά της Νέας Υόρκης, στην 5η Λεωφόρο, βρίσκεται ο Αντώνης Ρόιτερ. Βρίσκεσαι εσύ για γυρίσματα της εκπομπής σου Αυτοψία, Αντώνη. Και θα θέλαμε να μας πεις πώς αντιδρούν εκεί στις Ηνωμένες Πολιτείες για αυτές τις εξελίξεις στην Ουκρανία. Μαρία, καλησπέρα από την βροχερή Νέα Υόρκη, εδώ στο Μανχάταν. Οι Αμερικανοί εισπράττουν όλο αυτό που συνέβη ως ένα μήνυμα. Τι έκαναν οι Ρώσοι? Έστειλαν έναν διυπηρετικό πύραυλο να χτυπήσει την Ουκρανία, ο οποίος πάρα πολύ απλά και κάλλιστα θα μπορούσε να φέρει μια πυρηνική κεφαλή. Είναι οι πύραυλοι οι οποίοι είναι κατασκευασμένοι στην ουσία για να φέρουν πυρηνικές κεφαλές. Φανταστείτε ότι όσο ήταν στον αέρα αυτός ο πύραυλος και καταγραφόταν στους δορυφόρους, κανείς δεν ήξερε αν είναι οπλισμένος με μια πυρηνική κεφαλή ή όχι. Όταν προσγειώθηκε ακριβώς στην Ουκρανία, κατάλαβαν όλοι, και οι Ουκρανοί και οι Αμερικανοί, ότι ήταν ένα ξεκάθαρο μήνυμα ότι κοιτάξτε, δεν μπορείτε να αναχαιτήσετε τέτοιου είδους πυράβλους. Αυτός ο πύραυλος δεν είχε πυρηνική κεφαλή, είχε μια συμβατική κεφαλή, αλλά πάρα πολύ εύκολα θα μπορούσαμε να χτυπήσουμε οπουδήποτε στην Ουκρανία με μια πυρηνική κεφαλή. Αυτό είναι το μήνυμα, όπως τουλάχιστον το εκλαμβάνουν οι Αμερικανοί. Μπορώ να σου πω ότι είναι μάλλον ικανοποιημένοι από αυτή την εξέλιξη, υπό την έννοια ότι βλέπουν και ότι οι Ρώσοι κλιμακώνουν μεν, αλλά κλιμακώνουν εκεί που χρειάζεται, ώστε να μην πάμε σε κάτι ανεξέλεγκτο από ένα σημείο και μετά. Στέλνουν το μήνυμά τους, το μήνυμα ελήφθη από τις ΗΠΑ, ελήφθηκε από τους δυτικούς συμμάχους, τους υπόλοιπους στην Ευρώπη, με έναν διαφορετικό τρόπο. Το δεύτερο πράγμα που συζητούν εδώ είναι η παραπομπή του Νετανιάχου, βεβαίως, στο ποινικό δικαστήριο, στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, και πώς αυτό θα δυσκολέψει τον Τραμπ στο να είναι πάρα πολύ υποστηρικτικός από εδώ και πέρα στο κομμάτι του Ισραήλ. Τέλος πάντων, και εκεί υπάρχει ένα ξεκάθαρο μήνυμα προς τις ΗΠΑ. Τώρα, τι λένε εκεί στις Ηνωμένες Πολιτείες, τραμπικοί και μη, σε σχέση με τις επιλογές που κάνει ο Τραμπ, σε σχέση με το πολιτικό προσωπικό, αυτούς τους νέους υπουργούς? Εντάξει, εδώ το διασκεδάζουν λίγο με την καλή και με την κακή έννοια, πρέπει να σου πω, οι Αμερικανοί. Από τη μία, καταλαβαίνουν ότι ο Τραμπ αυτή τη φορά ένα πολύ ισχυρή πλειοψηφία, καμία σχέση με την προηγούμενη φορά, και άρα βάζει τους ανθρώπους που πραγματικά θέλει να βάλει στις θέσεις κλειδιά. Έναν τηλεπολιτή φαρμάκων στο Υπουργείο Υγείας, έναν άνθρωπο με ποινικές υποθέσεις στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, ανθρώπους με διάφορα θέματα σε διάφορες θέσεις, μέχρι και μια κυρία η οποία υποστηρίζει ότι σε λίγο πρέπει να καταργηθεί το χρήμα, οι τράπεζες και οτιδήποτε άλλο, και να κυκλοφορούμε μόνο με κρυπτονομίσματα στην Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς της χώρας. Γι' αυτό και τρέχουν και τα κρυπτονομίσματα όπως τρέχουν. Τους ανθρώπους δηλαδή, με την λίγα λόγια, που έχουν πάνω κάτω τις δικές του ιδεολογίες. Τώρα, το αν αυτοί θα σοβαρευτούν, για να το πω λίγο πιο απλά, όταν αναλάβουν τα κρατικά αξιώματα, ή θα συνεχίσουν στις ακραίες θέσεις που συνέχισαν τόσα χρόνια, είναι κάτι που πρέπει να το δούμε. Υπάρχει ανησυχία από τη μία, από την άλλη πρέπει να σου πω ότι υπάρχει και μια ανακούφιση από τον τρόπο που ως τώρα υποδέχονται οι αγορές, το κοινωνικό κατεστημένο εδώ των ΗΠΑ, όλα όσο κάνει ο Τραμπ. Υπάρχει μια ψυχραιμία γύρω μας, να το δούμε στην πορεία. Αντώνη, σε ευχαριστώ πολύ και περιμένουμε με ενδιαφέρον τις εκπομπές που θα γυρίσεις εκεί στη Νέα Υόρκη. Σε ευχαριστώ πολύ και εμείς θα μείνουμε κυρίες και κύριοι.